Να δούμε λίγο τι γίνεται με ένα χριστουγεννιάτικο χωριό που έχει στηθεί, ίσως λίγο διαφορετικό από τα συνηθισμένα. Η κυρία Κατερίνα Καντεράκη μαζί μας είναι Γενική Γραμματείας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σωματείων Επαγγελματιών Πολιτών Υπαίθριων Αγορών. Να μας ξεναγήσει λίγο σε αυτή την έκθεση, γιατί διαβάζουμε ότι είναι από τις μεγαλύτερες, αν όχι μεγαλύτερη, της Ευρώπης. Καλώς ορίσατε λοιπόν στην Αθήνα, στο χριστουγεννιάτικο χωριό της Αθήνας, το μοναδικό και το μεγαλύτερο της Ευρώπης, με μια τεράστια υπαίθρια αγορά που έχει ανοίξει τις πόρτες του από εχθές. Είναι κάθε μέρα ανοιχτά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ και τις αργίες έως τις 7 Ιανουαρίου. Έχουμε μια ανοιξιάτικη λιόλουστη μέρα σήμερα εδώ στην Αθήνα και όπως ήδη θα έχετε δει και εσείς, το πάρκο βουλιάζει κυριολεκτικά από κόσμο. Τον ευχαριστούμε όλον αυτόν τον κόσμο που κάθε χρόνο μας αγκαλιάζει και μας περιμένει με μεγάλη χαρά και αγάπη. Τι μπορούμε να δούμε λοιπόν εκεί? Για δώστε μας έτσι μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα. Έχουμε ένα μεγάλο παγοδρόμιο με ένα από τα φθηνότερα εισιτήρια της Αττικής, που είναι η χαρά μικρών και μεγάλων τέτοιες ημέρες. Χριστούγεννα είναι πάντα στη συνείδησή μας, συνυφασμένα με χιόνι, πάγο, χιονοδρομίες και ούτω καθεξής. Έχουμε πάρα πολλά γούρια, κοσμήματα, βιβλία, παιχνίδια για τα παιδιά, χριστουγεννιάτικα στολίδια, ρούχα, τσάντες, παπούτσια και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Έχουμε πολλούς βιοτέχνες από όλη την Ελλάδα που έχουν φέρει εδώ τα προϊόντα τους σε άριστη ποιότητα και στις χαμηλότερες τιμές. Πραγματικά σε τιμές κόστους χοντρικής. Έχουμε όμως μεριμνήσει και για την ψυχαγωγία σας. Ναι. Σήμερα το απόγευμα καλούμε όλο τον κόσμο στις 6 ώρα που θα γίνει το άναμα του δέντρου της περιφέρειας Αττικής από τον κύριο Πατούλη και τον κύριο Χαρδαλιά, με πάρα πολλές δράσεις και πολλές εκπλήξεις. Θα ακολουθήσει και συναυλία με τον Δημήτρη Μπάση. Καθημερινά θα υπάρχουν πολλές δωρεάν δράσεις για το κοινό, αλλά και πάρα πολλά παιχνίδια. Bungee jumping, καρουζέλ, τρενάκι, γλυκά, καμινάδα, βαφλοσουβλάκι, τσούρος, λουκουμάδες, hot dogs και ό,τι άλλο βάζει το μυαλό σας. Τα πάντα έχετε εκεί, τα πάντα πραγματικά. Και βλέπουμε και ο κόσμος έτσι με τις εικόνες που έχουμε πάρει έχει στηρίξει ως τώρα τουλάχιστον, και από ό,τι φαίνεται θα συνεχίσει να επισκέπτεται την αγορά αυτή. Πραγματικά όμορφες εικόνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε αυτό. Να έρθει ο κόσμος να διασκεδάσει, να περάσει όμορφα. Σας περιμένω. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση.